Λόγω ενός τεχνικού προβλήματος επανερχόμαστε, λίγο πιο αργά από ό,τι συνήθως. Είμαστε εδώ πάντως, είμαστε στο στούντιο με το Χρόνι τον Τάγιο. Και τον Γιώργο Βαλεσκατζή. Πάμε λοιπόν, σήμερα είπαμε έχουμε ερωτήσεις του κόσμου. Ερωτήσεις του κόσμου. Είναι part 3, part 4. 4 πρέπει να είναι, ναι. Δεν θα πούμε πάρα πολλές. Για να προλάβουμε να συζητήσουμε και κάποια έτσι μικρά θεματάκια της επικαιρότητας. Καθώς είχαμε και Δημοτικό Συμβούλιο. Είχαμε και Δημοτικό Συμβούλιο. Την Παρασκευή. Ναι, την Παρασκευή που μας πέρασε, σωστά. Επίσης να σας πούμε ότι κυκλοφόρησε ο προφήτης του Φεβρουαρίου. Mm-hmm. Θα δείτε και τα άρθρα μας εκεί. Μπορεί να έχει μοιραστεί ήδη στα σπίτια σας. Πολύ πιθανό, ναι. Αλλιώς μπορείτε να τον προμηθευτείτε από εμάς, από οποιονδήποτε. Μας λέτε και σας δίνουμε. Όπως άλλωστε και με τις ερωτήσεις, μας ρωτάτε, σας απαντάμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε, ναι, να πάμε στο πρώτο μέρος με ερωτήσεις. Πάμε να δούμε την πρώτη. Γνωρίζετε εάν λύθηκε το θέμα με τους εταιρισμωτές ΑΜΕΑ? Μάλιστα. Καλή ερώτηση. Είναι μάλιστα και στην επικαιρότητα να πούμε. Συζητήθηκε... Κάτσε να βάλουμε το πλαίσιο, να πούμε ότι μιλάμε για το κολυμβητήριο. Ναι, για το κολυμβητήριο, σωστά. Γιατί υπήρξε θέμα με τους δημότες άλλων περιοχών, οι οποίοι είναι ΑΜΕΑ, που δεν είχαν τη δυνατότητα, δεν επιτρεπόταν να χρησιμοποιήσουν το δημοτικό κολυμβητήριο. Υπήρξε μια αντίδραση από την Ένωση των Ανθρώπων που σχετίζονται με το ζήτημα. Όχι μόνο αυτών των ανθρώπων, ήταν όλοι. Όλοι σύσσωμοι, συνταχθήκανε με αυτή την ομάδα και ορθά πράξανε. Υπήρξαν αντιδράσεις και στο πολιτικό κόσμο, ας πούμε έτσι, του Δήμου μας. Και πολύ σωστά, γιατί δεν επιτρέπεται, είναι αλήθεια. Τώρα, ετεροδημότης, να υπάρχει αμαία άνθρωπος και να λέμε ετεροδημότης. Να διαχωρίζουμε. Ναι, είναι κρίμα, είναι κρίμα. Δηλαδή, επειδή γειτονεύουν με εμάς και δεν έχουν κολυμβητήριο, δεν μπορούν οι άνθρωποι να κάνουν τη θεραπεία τους στο δικό μας, προς Θεού. Κάτσε να το πάμε χρονικά. Ναι. Έχουμε την απαγόρευση για αμαία ετεροδημότες. Σωστά. Έρχεται ανακοίνωση ότι έχει γίνει αυτό. Μαθεύεται. Βγαίνει ένας αρμόδιος αντιδήμαρχος. Ο αντιδήμαρχος... Αθλητισμού... Όχι αθλητισμού. Ο αντιδήμαρχος επιχειρηματικότητας. Α, ναι, ναι, σωστά. Και ο ίδιος βγάζει προσωπικό μήνυμα στο Facebook, προσωπικό post. Ναι. Ο οποίος απολογείται, ο αντιδήμαρχος, για αυτή την απόφαση. Ναι, νομίζω παίρνει το μέρος του και ένα ακόμα στέλεχος της παράταξης που διοικεί το Δήμο. Βέβαια, επίσημα ο Δήμος δεν είχε κάνει καμία... Όχι, δεν είχε κάποια επίσημα ανακοίνωση. Καμία απάντηση, καμία ανακοίνωση, τίποτα. Ήρθε λοιπόν, όπως όφιλε το θέμα, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ζητήθηκε να μπει ως έκτακτο θέμα να συζητηθεί πρώτο. Ακριβώς. Απορρίφθηκε. Απορρίφθηκε και συζητήθηκε 21ο. Ήταν από τα τελευταία, νομίζω. Ναι, ήταν από τα τελευταία. Αν όχι το τελευταίο, ήταν από τα τελευταία. Δεσμεύτηκαν, είναι η αλήθεια, από το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου ότι θα συζητηθεί, ότι δεν θα το αφήσουν αναπάντητο. Πράγμα που έγινε. Βέβαια, το θέμα είναι, για να απαντήσουμε και στον άνθρωπο εδώ, αν λύθηκε το θέμα. Το θέμα είναι ότι δεν λύθηκε. Έτσι. Η μοναδική δέσμευση που υπήρξε και πρόταση ήταν ότι θα υπάρξει μια συνάντηση μέσα σε αυτή τη εβδομάδα που διανύουμε, μια συνάντηση όλων των φορέων που αφορούν στο ζήτημα, προκειμένου να το λύσουν και να βάλουν το πλαίσιο του πώς μπορεί να λυθεί. Άρα δεν έχει λυθεί ακόμα τίποτα. Περιμένουμε εξελίξεις εντός της εβδομάδας. Ακριβώς, ακριβώς. Είναι να συζητηθεί εντός της εβδομάδας, παρουσία δημάρχου, αντιδημάρχου, επικεφαλής των παρατάξεων των υπολείπων και του φορέα των ΑΜΕΑ. Οπότε μένει αυτό να απαντηθεί σε δεύτερη φάση. Νομίζω την επόμενη εβδομάδα θα μπορούμε να απαντήσουμε. Θεωρητικά θα πρέπει να έχουν καταλήξει, δεν είναι δά και το Κυπριακό. Πάμε στη δεύτερη. Λένε ότι τα πεζοδρόμια είναι ευθύνη των πολυκατοικιών. Ισχύει
Και αν ισχύει, δεν είναι παράλογο? Η αλήθεια είναι ότι έχει γίνει ντόρος με αυτό το θέμα. Ναι. Είναι κάτι που νομίζω ισχύει πάρα πολλά χρόνια. Ότι ισχύει. Ισχύει από πάντα, ναι. Να πούμε ότι ισχύει όντως. Ότι είναι ευθύνη της κάθε πολυκατοικίας. Το πεζοδρόμιο και η πρασιά μπροστά, ας πούμε, είναι ευθύνη της πολυκατοικίας. Τώρα, τις τελευταίες μέρες κιόλας έχει γίνει ντόρος και στα social media και στην καθημερινότητά μας. Συχνά βλέπουμε, καταρχάς, την κατάσταση με τα πεζοδρόμια τη γνωρίζουμε όλοι. Ναι. Και μπροστά από τις πολυκατοικίες και σε δημόσιο χώρο. Και στους κοινόχρηστους, ναι. Τώρα, κατά πόσο μία πολυκατοικία, οι ένικοι, θα έπρεπε να μαζεύουν λεφτά προκειμένου να αλλάζουν πλάκες? Να πω κάτι. Τώρα, αυτό ισχύει. Μεν, κακώς ισχύει δε. Ίσως να ήταν κάτι που να είχε εφαρμογή και να μπορούσε να έχει μια λογική, ας πούμε, πριν 50, 60, 70 χρόνια και παραπάνω. Τώρα, στο 2020, σε ένα δήμο άνετο οικονομικά, τουλάχιστον ακόμα, που όλα είναι πολύ πιο γρήγορα, όλα είναι πολύ πιο μεγάλα, η Νέα Σμύρνη πια δεν είναι μια πόλη με 20-30 μονοκατοικίες και όλο το άλλο πλατεία και αλάνα. Είναι μια πόλη με ένα σωρό πολυκατοικίες. Έχει φτάσει έτσι, έχει πολύ κόσμο στη Νέα Σμύρνη. Θεωρώ ότι αυτά θα έπρεπε να είναι της πολιτείας, όπως και αν εκφράζεται η πολιτεία στα τοπικά μας. Ο Δήμος, η Περιφέρεια, όποιος αρμόδιος φορέας τέλος πάντων είναι που οφείλει να βοηθάει στην καθημερινότητα. Γιατί τα πεζοδρόμια δεν είναι... Πες ότι εμείς είμαστε σε μια πολυκατοικία που είναι οικονομικά εντάξει. Είναι όλοι σε ένα καλό στάτους και τα λοιπά. Ναι, φτιάχνουμε το πεζοδρόμιο μπροστά. Θα περάσει η κυρία με το καροτσάκι ή ο άνθρωπος που χρησιμοποιεί αναπηρικό αμαξίδιο, θα περάσει μια χαρά. Στη διπλανή πολυκατοικία που δεν έχουν τα χρήματα οι άνθρωποι, τι θα κάνει? Δηλαδή, στο 2020 δεν έχει καμία λογική αυτό το πράγμα πια. Γνώμη μου. Εντάξει, θα μπορούσε... Προσπαθώ να το δικαιολογήσω κι εγώ τώρα. Θα μπορούσε να είναι για πιο μικρά πράγματα, για καλοπιστικά. Να μου πεις ότι οφείλει κάθε πολυκατοικία να προσέχει τα παρτέρια της. Να φροντίζει, ναι. να μην βρωμίζει τους χώρους απ' έξω, τα πεζοδρόμια της. Να μην τα κλείνει με τα αυτοκίνητα και τα μηχανάκια. Αυτά, να μην τα κλείνει με οτιδήποτε άλλο μπορεί να κατέβει καθένας στο κεφάλι. Αυτό να το καταλάβω, ναι. Και που και εκεί θα έπρεπε να υπάρχει κάποιος ελεγκτικός παράγοντας δημόσιος που θα έρχεται να επεμβαίνει. Θα έπρεπε. Ναι, θα έπρεπε. Οπότε ναι, ισχύει. Ναι, είναι παράλογο. Από εκεί πέρα, οψόμεθα. Τώρα, ποιος προβλέπεται να αλλάξει αυτό τον κανονισμό, αυτή την... Όχι μόνο ποιος προβλέπεται, ποιος μπορεί να το αλλάξει είναι το θέμα. Ναι. Θα δούμε, θα δούμε. Μακάρι να βρεθεί κάποιος και να καταλάβει πραγματικά τι έχει λογική και τι όχι. Πάμε σε μια ερώτηση που έχουμε ξαναπαντήσει, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Μπορεί ο κόσμος να παρακολουθήσει τα δημοτικά συμβουλία? Ναι. Η απάντηση είναι ναι. Την Παρασκευή, όπως προείπαμε, έγινε το δεύτερο διαδικτυακό live streaming Δημοτικό Συμβούλιο. Μεταδόθηκε live από το κανάλι του Δήμου Νέας Σμύρνης στο YouTube, στο ομώνυμο κανάλι. Και μπορώ να πω ότι δεν περίμενα να έχει τόση απήχηση. Ναι, είχε απήχηση αρκετή. Όταν λέμε αρκετή, εννοούμε 20 άτομα. Εντάξει, ναι, 20 είναι άτομα. Είναι ικανοποιητικότατο νούμερο. Είναι ικανοποιητικό αν σκεφτείς ότι 20 άτομα είναι και οι καλές μέρες που μπορεί να το παρακολουθήσουν, ναι, ναι, ναι. Και το και live, διαζώσεις. Πούμε, ναι, που γινόταν, όταν γινόταν σαν ακόμα ζωντανά. Ναι, νομίζω ότι αυτό είναι και είναι έτσι ένα πολύ θετικό βήμα. Δηλαδή, εμένα, εγώ το βλέπω πολύ ενθαρρυντικό. Ναι, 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 μακάρι ο κόσμος ασχολείται. Ναι.
Και από εκεί που η προσέλευση ήταν μηδενική, έστω για 5 λεπτά, 10, 20 ο καθένας, να βλέπει την κατάσταση που επικρατεί στο Δημοτικό Συμβούλιο μέσα. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω, να βλέπει την κατάσταση και να βγάζει συμπεράσματα. Ναι. Γιατί εντάξει, να τα ακούμε από τρίτους, εντάξει, λέμε και εμείς τη βλέπουμε, αλλά άλλο να το βλέπεις live έτσι και άλλο να στα μεταφέρουν. Έτσι ακριβώς. Και νομίζω είναι το καλύτερο για να βγάλουν όλοι τα συμπεράσματά τους. Και θα το συνδέσουμε νομίζω αργότερα με το Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, θα επανέλθουμε σε αυτό. Πάντως μπορεί, ναι, σας εξήγησε ο Γιώργος πώς γίνεται μέσω του YouTube, τώρα πια είναι και live streaming. Πάμε στην επόμενη. Πόσο πληθυσμό έχει η Νέα Σμύρνη? Ναι, οκ. Okay. Απλή ερώτηση, μπορεί να απαντηθεί και με ένα search νομίζω στο ίντερνετ. Κοιτάξτε, τώρα δεν μπορούμε να έχουμε εικόνα ακριβή τώρα, του σήμερα. Το 11 ήταν η τελευταία καταγραφή, ήταν 73.000, ναι. Σήμερα θα είναι σίγουρα περισσότεροι, αρκετά περισσότεροι. Βάζουν και τους συντροδημότες μέσα, όσους δεν είναι γραμμένοι. Πιστεύω θα μπορούσε να ανέβει στα 100.000 ο αριθμός. Ναι, αν βάλουμε και τα δέντρα που κάποτε ψηφίζανε. Τώρα κόβονται και αυτά. Τώρα κόβονται, αλλά μπορεί πάλι να ψηφίζουν. Κάτσε, δεν ξέρεις. Σίγουρα είναι περισσότεροι από 73.000. Εγώ πιστεύω ότι είναι πάνω από 75. Όταν γίνει η επόμενη απογραφή θα μάθουμε και το ακριβές νούμερο. Θα περιμένουμε, αλλά όπου να είναι. 11.21. Ναι, όπου να είναι. Επόμενο. Θα ξανακατέβει για δήμαρχος Ντζουλάκης. Όλα τα καλά σου στοιχεύουν, ρε. Λοιπόν, θα σε αφήσω να μιλήσεις πρώτος. Λοιπόν, αν θέλετε την προσωπική μου εκτίμηση, θεωρώ ότι δεν θα κατέβει. Πιθανώς να μην θέλει κιόλας να κατέβει, να μην αντέχει να κατέβει. Πολλοί έτσι που είναι στο περιβάλλον του Δημάρχου αφήνουν να εννοηθεί ίσως και ο ίδιος ο Δήμαρχος ότι θα ξανακατέβει. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν το βλέπω να γίνεται αυτό. Μένει να δούμε τώρα, δηλαδή η απορία η πραγματική και η ερώτηση που έχει ουσία είναι το ποιος θα είναι αντί για αυτόν. Ή ποιοι. Από το στόμα στο πήρα. Είδες, σε πρόλαβα αυτή τη φορά. Προσωπική μου εκτίμηση πάντα, έτσι. Εγώ θα έδινα ένα 10% ότι θα ξανακατέβει. Να το πάμε ποσοστά, ρε παιδί μου, να παίξουμε. Ναι, ναι, okay. Ένα 10% ότι θα ξανακατέβει. Πολύ μικρό. Και το θεωρώ αρκετά αισιόδοξο. Ναι, νομίζω είναι. Είναι στην τρίτη του θητεία. Τρίτη είναι. Ναι. Τρίτη, δεύτερη εκλεγμένος όμως. Δεύτερη εκλεγμένος, ναι. Δεύτερη εκλεγμένος, η μία ή μισή, δεν θυμάμαι. Ας πούμε δυόμιση. Διορισμένος, ναι. Okay. Τέλος πάντων, έχει φτάσει σε μια ηλικία που δεν ξέρω αν θα ευνοούσε την πόλη να ξανακατέβει. Και τον ίδιο φυσικά. Και τον ίδιο, ναι. Έτσι. Δεν νομίζω να έχει τόσες αντοχές να συνεχίσει για άλλα 4 ή 5. Πέντε χρόνια. Αν ψηφιστεί, μόλις ψηφιστεί ο καινούργιος νόμος, θα είναι 5 πάλι. Πιστεύω και εγώ ότι θα έχουμε κάποιο διάδοχο ή διαδόχους. Διαδόχους, ναι. Τώρα θα σπάσει. Εγώ σου έχω και άλλη ερώτηση πάνω σε αυτή τώρα. Θα πιστεύεις θα αποσυρθεί άμεσα, σύντομα, γιατί μην ξεχνάμε ότι είμαστε αρχές του 21 και τέλη του 23, δηλαδή σε λίγο παραπάνω από 2 χρόνια είναι οι εκλογές. Εγώ σου έχω άλλη ερώτηση. Πότε θα χρήσει διάδοχο, πότε θα αποσυρθεί? Εγώ θυμάμαι που κάναμε μαζί τις εικασίες μας για το πόσο μπορεί να κάτσει. Ναι. Και νομίζω αρχικές, μετά τις εκλογές, είχαμε συζητήσει που λέγαμε ότι μάλλον στη διετία θα υπήρχε κάποια διαδοχή. Ναι, δεν έχει γίνει. Ακόμα δεν έχει γίνει, δεν έχουμε γίνει. Περάσει και τη διετία πάντως. Είμαστε στα όρια. Ναι, σε λίγους μήνες είμαστε στα 2 χρόνια ακριβώς, σωστό. Να δούμε, θα πέσουμε μέσα ή έξω. Για να δούμε. Πάμε σε μία τελευταία ερώτηση, μετά να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι. Λοιπόν, τελικά βιοπράγησε ή όχι ο Δημοτικός Σύμβουλος που κατονομάστηκε? Θα σε προλάβω. Ναι, πες μου. Και θα σου πω να το πάμε χρονικά πάλι. Okay, να δούμε τα γεγονότα, όπως τα έχουμε δει, ακούσει.
Πάμε, ναι. Έχουμε λοιπόν, βγαίνει ανακοίνωση από τα site της πόλης ότι η Δημοτικός Σύμβουλος βιοπράγησε κατά ανηλίκου. Ναι. Ωραία, έχουμε αυτό. Ωραία. Συμφωνούμε. Συμφωνούμε. Μέχρι στιγμής συμφωνούμε. Ακούγονται ψήθυροι από εδώ, ψήθυροι από εκεί. Ποιος είναι. Ψήθυροι καρδιάς. Τέλος πάντων, βλέπουμε ένα δημοσίευμα από μια ιστοσελίδα της Νέας Σμύρνης που κατονομάζει συγκεκριμένο δημοτικό σύμβουλο. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να αναφέρουμε το όνομά του. Δεν, εντάξει, ήταν δημόσιο έτσι κι αλλιώς το δημοτικό συμβούλιο που έγινε, αλλά εντάξει, δεν υπάρχει λόγος να το αναφέρουμε. Εντάξει, πάμε. Ναι, κατονομάστηκε ο θήτης, αν το γεγονός είναι έγκυρο. Ναι. Γιατί δεν γνωρίζουμε τελικά άμα έχει γίνει ή όχι. Ναι. Και στο πρόσφατο δημοτικό συμβούλιο που είχαμε την Παρασκευή, είχαμε διαπληκτισμό μεταξύ του διαχειριστή του site που ανέβασε, μάλλον του πούμε ονόματα. Ναι, εντάξει, μα αφού έγινε, το είδανε δημόσια. Γιατί είχαμε... θα τα μπλέξουμε μόνοι μας τώρα. Ναι, είχαμε ένα διαπληκτισμό και μια έτσι προσωπική αντιπαράθεση μεταξύ του Γιώργου Κουτελάκη που φέρεται να είναι ο διαχειριστής του site που δημοσιοποίησε σχετικά με το θέμα. Με τον Γιώργο Λαρίση που φέρεται να είναι αυτός που κατονομάστηκε από το συγκεκριμένο site. Είχαμε μια σειρά προσωπικών επιθέσεων. Ναι. Στο live Δημοτικό Συμβούλιο που παρακολουθήσαμε. Ναι. Η οποία δεν νομίζω να έφερε κάποιο αποτέλεσμα. Δεν διαφώτισε κιόλας. Δηλαδή δεν είναι ότι είχε κάποια ουσία, για να είμαι ειλικρινής κι εγώ. Όχι, ναι. Τώρα το τι ακριβώς συνέβη, αν συνέβη, αν έγιναν μηνύσεις, αν έγιναν και αποσύρθηκαν, αν δεν έγιναν ποτέ, είναι κάτι που πιθανώς να μην το μάθουμε με τεκμήρια, εννοώ, έτσι. Τώρα από εκεί πέρα υπήρξε μια προσωπική κόντρα. Δεν αποσαφηνίστηκε τι έχει γίνει ακριβώς. Δεν έδειξε η στοιχομηθεία μεταξύ των δύο κυρίων ότι υπήρξε επεισόδιο, προφανώς. Τώρα, ποιοι ήταν οι θύτες, ποιοι τα θύματα, ποιοι κινδύνευσαν, ποιοι όχι, ποιος έφταιγε, ποιος δεν έφταιγε, είναι κάτι που δεν το ξέρουμε. Να πούμε ότι ο Γιώργος Λαρίσης αρνήθηκε ότι έγινε το γεγονός. Αρνήθηκε ότι βιοπράγησε. Ναι. Φέρεται όμως να επιβεβαιώνει ότι κάτι συνέβη, γιατί λέει ότι κινδύνευσαν η κόρη του και η ανιψιά του, αν δεν κάνω λάθος. Άρα δηλαδή προφανώς κάτι έγινε, απλά δεν είναι ξεκάθαρο, έτσι είναι. Έχει μείνει στα σκοτάδια τι ακριβώς έχει συμβεί. Εντάξει, αυτά γενικότερα καλό είναι να μην γίνονται. Ναι, ό,τι και αν έχει συμβεί. Φαντάζομαι ότι όλοι, είτε εμπλεκόμενοι είτε όχι, είτε απλά παρακολουθούν, όλοι συμφωνούμε στο ότι είμαστε όλοι κατά της βίας. Ό,τι και να κάνει, ό,τι και να γίνει, είτε από κάποιο παιδί, είτε από οποιονδήποτε. Άρα δεν μπορούμε εμείς δώσουμε κάποια απάντηση με σαφήνεια. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι όλα είναι καλά και ότι δεν παρεκτράπει κανένας. Πάμε στο διάλειμμά μας. Πάμε σε ένα πολύ σύντομο break. Και επιστρέφουμε με δοσού. Ναι. Thank you.
επιστρέφουμε και ο τίτλος είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι. Δημοτικό Συμβούλιο Φεβρουαρίου. Δημοτικό Συμβούλιο που άρχισε στις 4:30 και τελείωσε στις 12:15. Υπέροχο, ε. Ήτανε... Πρέπει να δώσεις συγχαρητήρια καταρχάς. Ναι. Ξεκίναμε τα βραβεία. Σε όσους κατάφεραν να το παρακολουθήσουν. Πέραν των Δημοτικών Συμβούλων που είναι καθήκον τους, θα πω. Ναι, σωστά. Γιατί η αλίμονα δίναμε συγχαρητήρια που κάναν τη δουλειά τους μια φορά το μήνα. Ναι. Εγώ τώρα να πω κάτι. Θα είναι ερώτηση, βέβαια. Για ποιο λόγο τους παίρνει τόσες ώρες. Δηλαδή, και μάλιστα, για ποιο λόγο τους παίρνει τόσες ώρες χωρίς να καταλήγουν σε πολλά ζητήματα κάπου. Και... Νομίζω είναι σχεδόν. Και... πηδώντας θέματα. Ναι. Γιατί άμα το παρακολουθείς, βλέπεις ότι λέει αυτό το προσπερνάμε, αυτό το διαγράφουμε, αυτό το πάει παρακάτω. Κοίτα. Γιατί χάνουν τόσο χρόνο. Καταρχάς, όταν κάνεις ένα δημοτικό συμβούλιο το μήνα... Ναι, πρώτο φάουλ. Και βάζεις 23-24 θέματα, δεν γίνεται να σου πάρει και μια ώρα. Γιατί δεν το σπάνε, δεν κάνουν δύο του μήνα, ας πούμε, τουλάχιστον. Θα έπρεπε. Θα έπρεπε, ναι. Δεν είμαστε εδώ και ένα μικρό χωριό με 5.000 κατοίκους. Ναι, έχουμε 73.000, όπως είπαμε. Ναι, και παραπάνω. Έχεις στην αρχή μία ώρα για ερωτήσεις. Η οποία μία ώρα γίνεται δύο. Ναι, κουράστηκα. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Έχεις μετά, πας να μπει στην ημερήσια διάταξη. Και έχουμε συνήθως κάποια ψηφίσματα. Ναι. Έχουμε και εκεί ένα μισάωράκι. Νομίζω είσαι λίγα λες. Πρέπει να ενθαρρύνουμε τον κόσμο και να τα παρακολουθήσει. Ναι, σωστό, σωστό και αυτό. Ναι, πρέπει να τους βλέπουν. Αν πούμε ότι για να δει ένα θέμα πρέπει να περιμένει 3 ώρες. Πρέπει να τους βλέπουν, ναι. Και φτάνουμε να μπαίνουμε στο θέμα νούμερο 1 μετά από 2,5-3 ώρες. Άρα πώς να μην πάει 12 η ώρα το βράδυ. Και όταν έχεις 23 θέματα και γρήγορο και να περάσει ομόφωνα από όλους, μόνο και μόνο να κάνεις εισήγηση και να πούνε ναι όλοι, τρως 10 λεπτά για ένα θέμα που περνάει ευαβά. Ναι. Ας πούμε... Όσο μάλλον σε σημαντικά θέματα, γιατί είχαμε πολλά σημαντικά θέματα σε αυτό το δουσού. Πολλά θέματα που θέλουν συζήτηση. Ας πούμε το θέμα του Αρτάκης, δεν νομίζω, δεν πρέπει να ήταν σαν θέμα. Πρέπει να ήταν από ερώτηση. Από ερώτηση ήταν το Αρτάκης. Να προέκυψε. Τώρα εκεί είμαστε σε μια φάση, να πούμε για να ξέρει και ο κόσμος, όπου ο εργολάβος, ας πούμε, κατέθεσε κάποια έγγραφα, επικαιροποίησε κάποια έγγραφα και κάποια δικαιολογητικά. Δεν έχει υπογράψει για να ξεκινήσει κάποιο, δεν έχει υπογράψει κάποια σύμβαση να ξεκινήσει το έργο. Άρα στην ουσία είμαστε πάλι σε αναμονή. Και χωρίς να ξέρουμε, χωρίς να έχουμε νομίζω deadline ή χρονικό ορίζοντα συγκεκριμένο. Το μόνο που μάθαμε καινούργιο είναι ότι από την περιφέρεια ο κύριος Πατούλης το έχει βάλει στα θέματα που πρέπει να τρέξουν το επόμενο διάστημα. Ότι θα μας δώσει σημασία περισσότερη, δηλαδή. Μάλιστα. Αυτό μάθαμε από απάντηση σε ερώτηση. Μάλιστα. Που έγινε σχετικά με το Αρτάκης. Για να δούμε. Μακάρι να μας ρίξει, γιατί έχει μείνει πίσω ο αθλητισμός της Νέας Μύρνης και είναι κρίμα. Κάτσε για να πάω πιο πίσω, πριν να μπούμε στα θέματα ένα-ένα. Καταρχάς έχεις 23 θέματα. Ναι. Και μέσα σε αυτά έχεις το κολυμπητήριο με τα αμαία. Ναι. Έχεις το Αρτάκης που δεν αναφέρθηκες. Ναι. Έχεις καπί. Έχεις κάθε 10 λεπτά κάποιος παίρνει τον λόγο να απαντήσει επί προσωπικού για κάποια σπόντα που του πέταξε κάποιος άλλος. Έχεις σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο κιόλας συζητήθηκε ένα μισάωρο για το αν θα μπορέσει η πόλη ανάποδα να καταθέσει ένα ψήφισμα. Δηλαδή, για το αν θα μπορέσει. Για το αν θα μπορέσει και πότε θα μπορέσει. Για το οποίο θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Να σου πω κάτι. Νομίζω πραγματικά, άμα
άμα έβαζες να λύνουν τα θέματα του Δημοτικού Συμβουλίου σε ένα από τα reality που είναι κλεισμένοι σε σπίτια, ξέρω εγώ, και μιλάνε στο δωμάτιο επικοινωνίας και τα λοιπά, νομίζω θα τα λύνανε πιο γρήγορα και θα ήταν πιο αποτελεσματικοί. Αυτό που γίνεται εδώ πρέπει να είναι πολύ χειρότερο, ας πούμε. Βασικά νομίζω είναι σαν να τους έχεις βάλει όλους σε ένα δωμάτιο. Ναι. Γιατί αυτό είναι, σαν ένα ιντερνετικό δωμάτιο είναι όλοι. Ναι. Και δεν συζητάνε επικοδομητικά. Και επί της ουσίας. Συζητάνε με παρελθοντολογίες. Δίνουν ευθύνες ο ένας τον άλλον για πράγματα που έχουν συμβεί στο παρελθόν. Και επί της ουσίας δεν έχουμε κάτι χειροπιαστό, κάτι να μάθουμε ότι θα γίνει. Ναι. Κοίταξε, άμα ήταν. Γιατί εντάξει, τουλάχιστον εγώ εργάζομαι πολλά χρόνια στον ιδιωτικό τομέα. Έχετε μια ηλικία. Να το σου πάλι. Κοίτα, 34 είμαι, δεν είμαι εδώ και κανένας μεγάλος. Αυτοί όλοι, ξέρεις, θα είχαν απολυθεί. Τι είπες, αγόρι μου, πάλι δεν το έλυσες, απολύες. Δηλαδή, πραγματικά, αυτό το πράγμα που γίνεται. Είναι μέχρι να επιβδίσει ο κόσμος και να μαζευτεί απ' έξω για να τους πει απολύεστε όλοι. Τι να πω, πάμε. Πάμε έτσι να πούμε έτσι επιγραμματικά κάποια θεματάκια, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο λόγω του περιορισμού. Ας πούμε, εντάξει, για το Αρτάκης είπαμε, τέθηκε μετά από ερώτηση. Για το θέμα των ΑΜΕΑ που το αναφέραμε και πριν, έτσι εν συντομία, είπανε ότι θα γίνει αυτή η συνάντηση προκειμένου να διευθετηθεί και θέλω να πιστεύω ότι θα είναι θετική η κατάληξη ώστε να δεχτούν και τους ετεροδημότες ΑΜΕΑ. Κοίτα, νομίζω είναι μονόδρομος. Είναι δεν μονόδρομος, ναι, άμα δεν το κάνουμε. Υπάρχει περίπτωση μετά από αυτή τη συνάντηση να απαγορευτεί για τους ΑΜΕΑ ετεροδημότες. Δηλαδή θα είναι απαράδεκτο, επίοικος απαράδεκτο. Απάνθρωπο. Θα είναι απάνθρωπο. Όπως και να το πεις, ναι. Να πούμε για το ΚΑΠΗ. Ναι, το ΚΑΠΗ. Το ΚΑΠΗ. Νομίζω. Μεταφέρθηκε λοιπόν, ναι, το τέταρτο ΚΑΠΗ στην οδό. Στην Πλαστήρα. Στην Πλαστήρα, κάτω-κάτω, ναι, δίπλα στο Διογέννη. Θα σας αφήσω να πεις μερικές ωραίες λεπτομέρειες. Εγώ έχω μία πολύ σημαντική λεπτομέρεια να πω. Λεπτομέρεια εντός εισαγωγικών. Ναι, εντός εισαγωγικών πάντα, γιατί όταν πρόκειται για δικά μας λεφτά, δεν, ναι, είναι λεπτομέρεια, έτσι. Ίσως για αυτούς, για που είναι, για αυτούς που τα χειρίζονται και τα διαχειρίζονται να είναι λεπτομέρεια. Για μας δεν είναι. Και θα έπρεπε να το γνωρίζει αυτό ο κόσμος. Πώς είναι δυνατόν, εξήγησέ μου, να θέλεις να μεταφέρεις ένα ρημάδι ΚΑΠΗ, να σου παίρνει 2 χρόνια να το κάνεις. Εγώ τη μετακόμιση την κάνω σε. Μπορώ να διάσω ένα σπίτι σε 2 ώρες που είναι και πολύ πιο φορτωμένο από το ΚΑΠΗ. Και να κάνεις και ανακαίνιση, να κάτσεις 3 μέρες να ανακαινήσεις ένα σπίτι. Δηλαδή, να σου παίρνει 2 χρόνια να μεταφέρεις ένα ΚΑΠΗ και σε αυτά τα 2 χρόνια να πληρώνεις και τους 2 χώρους. Και αυτόν που είσαι και αυτόν που θα πας σε 2 χρόνια. Να σου πω, εγώ το κτίριο που μεταφέρεται τώρα το ΚΑΠΗ, το βλέπω επειδή είναι κοντά στη γειτονιά που μένω. Το βλέπω πραγματικά και είναι ερείπιο εδώ και 2 χρόνια. Δηλαδή είναι. Γιατί το πληρώναμε 2 χρόνια. Γιατί εφόσον θέλανε να το πληρώνουν, γιατί δεν το φτιάχνανε να γινόταν μεταφορά πολύ πιο γρήγορα. Τώρα σου απαντήσω. Δεν μπορείς να μου απαντήσεις. Πιθανώς ούτε αυτοί να. Ξέρουνε, αλλά δεν θα μπορούνε, δεν θα είναι σε θέση να το απαντήσουν. Απλά αυτά είναι κάποια, έτσι, για μένα είναι λεπτά ζητήματα, όσο λεπτό είναι και το θέμα των ΑΜΕΑ, ας πούμε, ναι, γιατί έχει να κάνει με τα χρήματα του κόσμου της Νέας Σμύρνης. Είναι τόσο απλό. Ακριβώς αυτό. Και θεωρώ, δεν ξέρω, τώρα αυτό δεν, πραγματικά δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, γιατί θα είναι βαρύς όποιος χαρακτηρισμός. Για μας αυτά είναι τα σημαντικά θέματα. Παρ' όλα αυτά, τα θέματα που κάνουν πιο πολύ ντόρο στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι οι αψημαχίες. Ναι. Από αυτές έχουμε πολλές σε κάθε Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή, άμα σας αρέσει το gossip, το κουτσομπολιό, είναι πολύ καλά. Θα σας αρέσει πάρα πολύ να παρακολουθείτε ένα Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά τα highlights μόνο.
Έτσι, ναι, ωραίο, ωραίο. Για τα highlights λέγονται από τις 7,5-8 ώρες ή 2. Ναι, ναι, βαριά. Εκεί υπάρχει ο τσακωμός, ρε παιδί μου. Εκεί που... που γίνεται το μακελιό. Ας πούμε, η πιο έντονη αψημαχία που είχαμε τώρα είναι μεταξύ του Κώστα τον Αγνωστόπουλου και ναι. του Βαγγέλου Χατζηδουργιάννου. Ναι. Νομίζω είναι μια κόντρα ποιότητα ζωής. Ναι, με πολύ πρότυπο. Με πολύ πρότυπο. Και απλά γίνεται πιο συγκεκριμένα με ένα-δύο πρόσωπα. Ναι. Εντάξει, για να είμαι ειλικρινής, έχει κουράσει πάρα πολύ αυτό. Τουλάχιστον εμένα προσωπικά έχω βαρεθεί να... Δηλαδή δεν με νοιάζει η κόντρα τους. Δεν με νοιάζει. Εμένα με νοιάζει, αυτό που με νοιάζει ότι κάνεις καλά τη δουλειά σου, okay. Δεν την κάνεις. Εκεί υπάρχει πρόβλημα και θα έπρεπε εκεί να εστιάσει ο κόσμος, γιατί κάτι δεν γίνεται καλά, αυτό είναι δεδομένο. Τώρα να πάμε και στο gossip, έτσι, αφού μπήκαμε σε αυτή την ενότητα. Εντάξει, είχαμε μια πολιτική σε εισαγωγικά κατηγορία από τον κύριο Αναγνωστόπουλο, με απάντηση από τον κύριο Χατζατουριάν με προσωπικούς, έτσι θα έλεγε κανείς, χαρακτηρισμούς. Λίγο πιο καφενιακούς. Εντάξει. Είχαν έτσι ένα παρεδώσει μια στιγμή. Το κλίμα είναι έτσι κι αλλιώς όλο. Ναι, ισχύει αυτό. Δεν ήταν μόνο η αψιαμαχία καφενιακή. Ισχύει αυτό. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι δεν αρμόζει γενικότερα στο Δημοτικό Συμβούλιο της Νέας Μύρνης. Δεν θα έπρεπε να είναι αυτό το επίπεδο. Και το τι είναι, δεν θα έπρεπε να συμβιβαστούμε, νομίζω. Όχι, δεν θα έπρεπε, αλλά. Αλλά δυστυχώς οι εκλογές είναι 4 χρόνια. Δεν είναι. Δεν κρίνονται κάθε μέρα, δυστυχώς. Δεν είχαμε μόνο αυτή την αψημαχία. Είχαμε. Και άλλη. Και μια αψημαχία που κρατάει πάνω από 10 χρόνια. Είχαμε αψημαχία μεταξύ της Μαρίνας Ιακωβάκη. Ναι. Και μεταξύ Κλέρης Τελιγιάννη. Α, δεν το. Ναι. Πάλι για παρελθοντολογίες μιλάμε. Ναι. Παρελθοντολογίες σε σχέση με το παρόν. Θεωρώ ασήμαντο να δώσουμε βάση σε τέτοια γεγονότα. Ξέρεις τι θα ήταν πολύ ωραίο. Θα ήταν... μας ταιριάζει νομίζω απόλυτα. Για πες. Θα έπρεπε το Δημοτικό Συμβούλιο, άμα ήταν ταινία ας πούμε, ελληνική, cult, θα έπρεπε ο τίτλος να είναι «Κλασική περίπτωση βλάβης». Με πρωταγωνιστή τον Κώστα Τσάκωνα. Το φοβερό, τον απίστευτο, ναι. Ναι, αλλά θα έπρεπε να μοιράζει καρπαζιές. Θα έπρεπε. Θα τον ήθελε, ας πούμε, πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, ας πούμε, φαντάστον. Και αυτό που σας θα σου πω, το καλύτερο που έχουμε με τα συμβουλία εξ αποστάσεως. Ο πρόεδρος που είναι ο host, ναι. που ελέγχει, ρε παιδί μου, ποιος μιλάει, έχει την ευχαίρεια να μιουτάρει. Αυτά είναι. Όποιον μιλάει. Αυτά είναι. Αυτό συνέβη στη συγκεκριμένη περίπτωση, με αποτέλεσμα μερικά αποσπάσματα να μην τα ακούμε. Okay. Μέχρι να καταλάβουν οι γυναίκες που μιλούσαν ότι έχουν μιουταριστεί. Και έβλεπες στόματα να κουνιούνται και δεν άκουγες. Πολύ ευχάριστο. Ναι. Εφόσον μιλούσαν για πράγματα που δεν χρειάζεται να ακούει ο κόσμος. Για πράγματα να βλέπεις, είμαστε... που καθιστούν το Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι. Τραγικά, αστείο και λυπηρό. Ναι. Είμαστε cult ελληνική ταινία. Εγώ τώρα φαντάζομαι και διαδικτυακά να βλέπω Κώστα Τσάκωνα, πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, να τους βρίζει και να εμφανίζεται στην οθόνη πίσω από τον καθένα και να σου ρίχνει την καρπαζιά για να σταματήσει. Ο πρόεδρος θα μπορούσε... Έχει έναν αέρα που θα μπορούσε να το κάνει αυτό. Θα μπορούσε να το κάνει. Να σου πω κάτι. Απ' τη μία όμως, προφανώς θα είναι και αυτό σε ένα δίλημα το ότι πρέπει να κρατήσω το επίπεδο. Δηλαδή, άμα δει και ξεφεύγει η κατάσταση, πρέπει κάπως να τη μαζέψει. Τέλος πάντων. Πάμε, είπα ότι θα αναφερθούμε στο ψήφισμα που έγινε.
Ναι. Λοιπόν, στην αρχή του Δημοτικού Συμβουλίου, στην αρχή, όταν λέμε αρχή, εννοούμε μετά τις ερωτήσεις. Δηλαδή, μια μισή με δύο ώρες αφού έχει ξεκινήσει το Δημοτικό Συμβούλιο, περνάμε στη διαδικασία που κατατέθονται τα ψηφίσματα. Ένα από τα ψηφίσματα, λοιπόν, το μόνο αν δεν κάνω λάθος, ήταν από την πόλη Ανάποδα σχετικά με την υπόθεση Κουφοντίνα. Ναι. Που έχει απασχολήσει γενικά. Όχι ναι. Την σκηνή στη Νέα Σμύρνη, την ευρύτερη πολιτική. Τέλος πάντων, έγινε ντόρος εκεί πέρα για το. Φάγαμε ένα μισάωρο, όπως προείπαμε, για το αν θα γίνει τελικά το ψήφισμα. Εκεί πέρα είχαμε πολλά πολιτικά παιχνίδια από διάφορους συμβούλους, οι οποίοι είπαν ότι θα αποχωρήσουν, θα. Τέλος πάντων, μετά πολλά, αποφασίστηκε ότι αυτό το ψήφισμα θα γίνει στο τέλος του Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι. Το οποίο και όντως έγινε στις 12 η ώρα. Για το οποίο μέσα στη συνομιλία έμειναν 17-18 άτομα. Όλοι οι άλλοι αποχωρήσαν. Τέλος πάντων, το αποτέλεσμα που βγήκε ήταν υπέρ του ιδίου του Κουφοντίνα. Ναι. Και παρόλα αυτά όμως δεν θεωρείται έγκυρο, καθώς δεν υπήρχε απαρτία. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι, κοίταξε, οι κανονισμοί λένε ότι πρέπει να υπάρχει απαρτία, με 21 δηλαδή. Αν δεν υπάρχει απαρτία, δεν περνάει. Και νομίζω ότι πρέπει να γίνει αυτό μία-δύο φορές και την τρίτη μόνο περνάει επί των παρόντων, χωρίς να χρειάζεται απαρτία. Mm-hmm. Δεν ξέρω τώρα. Έγινε και λίγο έτσι και στα social media, άνευ λόγου κατά τη γνώμη μου, πήρε πολύ ντόρο. Τη στιγμή που υπάρχουν φλέγοντα ζητήματα για τη Νέα Σμύρνη. Δεν ξέρω, δεν έχω κάτι να σχολιάσω από αυτό πραγματικά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος. Κοίτα, εγώ το μόνο που θα έλεγα, που έχουμε ξαναπεί τόσες φορές, είναι ότι στα δημοτικά συμβούλια γενικά στη Νέα Σμύρνη, στο κλίμα το δημοτικό, καλό θα ήταν να μην, όχι αναλυνόμαστε, να μην ασχολούμαστε τόσο με θέματα που ή δεν αφορούν τη Νέα Σμύρνη, ή δεν ξέρω πώς θα το θέσω για να ακουστεί όμορφα. Ναι. Ίσως να. Ναι, θα ασχολούμαστε έχουμε περισσότερα με τα του Δήμου. Με αυτά που έχουν εφαρμογή. Με αυτά που και έχουν εφαρμογή, ναι. Και ενδιαφέρουν. Όχι και ενδιαφέρουν και είναι στην καθημερινότητα του κάθε πολίτη, δημότη Νέας Σμύρνης. Σίγουρα η κάθε παράταξη και ο κάθε σύμβουλος έχει το δικαίωμα να φέρει κάποιο ψήφισμα, μπορεί να αφορά και κάτι μεγαλύτερης πολιτικής εμβέλειας, που να έχει να κάνει με τη δημοκρατία και τα λοιπά. Για τυπικούς λόγους, okay, εγώ να το καταλάβω ότι θα γίνεται. Απλά θεωρώ ότι δεν υπάρχει λόγος σε αυτά να δίνουμε τόσο μεγάλη έκταση και να χαλάνε και οι ίδιοι χρόνο και θεά ουσία τη στιγμή που υπάρχουν πολλά, πολλά, πολλά ζητήματα και προβλήματα της πόλης. Μπορούν να τα κάνουν, απλά κάθε τι πρέπει να έχει το χώρο του, το χρόνο του και το πεδίο εφαρμογής του. Και το Δημοτικό Συμβούλιο να ασχολείται με τα προβλήματα του Δήμου. Ναι, και να βοηθάνε όλοι γι' αυτό, όλες οι παρατάξεις, έτσι. Δεν φταίει μόνο η συμπολίτευση. Ίσως η συμπολίτευση, άμα έχει και καλύτερη αντιπολίτευση, να μην μπορούσε να είναι τόσο λάσκα και να είναι τόσο εδώ πατώ και αλλού βρίσκομαι. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Αυτά για μας, αυτά για σήμερα. Αυτά για σήμερα, ναι. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Να μας στείλετε τις ερωτήσεις σας. Πολύ ευχαρίστως. Και να μην ξεχνάτε τη δράση μας για τα καπάκια. Ήταν άλλο ένα κάντο πράξη με το Χρόνι τον Άγιο και το Γιώργο Βαλασκατζή. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους.